Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για την ελληνική δημοκρατία. Οι Έλληνες βουλευτές, τα κόμματα της δημοκρατικής αντιπολίτευσης απέδειξαν Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για την ελληνική δημοκρατία. Οι Έλληνες βουλευτές, τα κόμματα της δημοκρατικής αντιπολίτευσης απέδειξαν και το μεγάλο ρεύμα του όχι. Δεν μπορούμε και δεν πρέπει και δεν πρόκειται να το αφήσουμε ούτε στους νεκροθάφτες του, ούτε όμως και στους αυτοδιοριζόμενους αντιπροσώπους του. Λέμε όχι στο δημοψήφισμα σχετικά με την πρόταση των Ευρωπαίων, την πρόταση Juncker. Και το μεγάλο ρεύμα του όχι. Δεν μπορούμε και δεν πρέπει και δεν πρόκειται να το αφήσουμε ούτε στους νεκροθάφτες του, ούτε όμως και στους αυτοδιοριζόμενους αντιπροσώπους του. Λέμε όχι στο δημοψήφισμα σχετικά με την πρόταση των Ευρωπαίων, την πρόταση Juncker. Και βρήκαμε ένα θέμα που θα έλεγε κανείς έχει παγκόσμιες διαστάσεις, αφορά την Ελλάδα αλλά είναι ευρωπαϊκό, είναι παγκόσμιο, και αντί να κάτσουν να απολογηθούν για το τι κάνανε, ενώ βλέπανε ότι θα ερχόντουσαν τα κύματα των προσφύγων, μας κάνανε κριτική ότι δεν ανοίξαμε τα σύνορα. Ποια σύνορα? Έχει σύνορα η θάλασσα και δεν το ξέραμε? Θέλαμε να δούμε την πραγματική σκληρή εικόνα που αντιμετωπίζει καθημερινά η Μυτιλήνη, η Λέσβος και τα άλλα νησιά της Ελλάδας.